Μετά από 2,5 χρόνια εξέλιξης, δεκάδες teaser βίντεο και άπειρες φήμες σχετικά με τις τεχνικές του προδιαγραφές, τελικά σήμερα οδηγούμε το νέο Focus RS. Τα δύο προηγούμενα RS ήταν μπροστοκίνητα. Η Ford μάλιστα έλεγε ότι αυτό είναι μια συνειδητή επιλογή για να κρατήσει το βάρος χαμηλά και έριχνε και σπόντες στον ανταγωνισμό, λέγοντας ότι δεν χρειάζεται τετρακίνηση για να περάσει τη δύναμη στο δρόμο, αλλά μια ψαγμένη εμπρός ανάρτηση όπως ας πούμε το Revo Knuckle και ένα μπλοκέ διαφορικό. Στην πραγματικότητα ο λόγος που ήταν μπροστοκίνητη ήταν γιατί δεν υπήρχε τετρακίνητη πλατφόρμα. Σήμερα όμως, που το τελευταίας γενιάς Focus μοιράζεται το ίδιο πάτωμα με το Kuga, όχι μόνο έχουν χρησιμοποιήσει τετρακίνηση, αλλά την έχουν εξελίξει και στο όριο και σε αυτήν έχουν βασίσει όλο το χαρακτήρα του αυτοκινήτου. Δεν έχουν πάει από τον εύκολο δρόμο όμως, έχουν απορρίψει το Haldex και τις διατάξεις με τα τρία διαφορικά και έχουν επιλέξει ένα σύστημα με πολλαπλούς συμπλέκτες. Έτσι η κατανομή ροπής είναι διαρκώς μεταβαλλόμενη εμπρός-πίσω, αλλά και αριστερά-δεξιά για τους πίσω τροχούς. Ο πίσω άξονας κινείται λίγο ταχύτερα από τον εμπρός, ενώ μέχρι το 70% της ροπής μπορεί να φτάσει στους πίσω τροχούς, όχι για μια στιγμή, αλλά για όσο χρειάζεται, ώστε να εξουδετερωθεί η υποστροφή. Η κατανομή της ροπής ρυθμίζεται από αυτόν εδώ το διακόπτη, από τον οποίο μπορείς να διαλέξεις ανάμεσα σε 4 διαφορετικά προγράμματα οδήγησης: Normal, Sport, Track και το πρόγραμμα Drift. Όταν λέμε drift, το εννοούμε όπως το WRC, με πολλά χιλιόμετρα, με το τιμόνι σχεδόν ευθεία και το αυτοκίνητο να περιστρέφεται γύρω από τον εμπρός εσωτερικό τροχό. Έχουν καταργήσει την κρεμαγιέρα μεταβλητού βήματος του ST. Εδώ χρησιμοποιείται μια με σταθερό βήμα, ακόμη πιο γρήγορη, η οποία έχει και καλύτερη αίσθηση. Το αυτοκίνητο είναι φοβερά πρόθυμο στο turn-in. Ο κινητήρας κατά βάση είναι ο ίδιος 2,3 που γίνει και τη Mustang, όμως εδώ έχουν γίνει αλλαγές για να βγάλει περισσότερη δύναμη και να αγριέψει. Έχει κυλινδροκεφαλαία από την Cosworth μαζί με τη φλάτζα, άλλα χιτόνια, εντελώς νέα εισαγωγή και εξαγωγή και ένα καινούριο μεγαλύτερο Twin Scroll Turbo. Έχει λίγο lag όταν πατάς, αλλά έχει πολύ δύναμη, πολύ όρεξη και στροφάρισμα ψηλά. Όταν αφήνεις δεν ξεφουσκώνει αμέσως, αλλά έτσι κι αλλιώς με αυτή την τετρακίνηση δεν είναι απαραίτητες αυτές οι μικροδιορθώσεις με τον γκάζι μέσα στη στροφή. Πρέπει απλώς να βρεις το σωστό σημείο, να το πατήσεις τέρμα και να αφήσεις την τετρακίνηση να κάνει αυτό που πρέπει. Παρασυρθήκαμε από το RS και το πρώτο ρεζερβουάρ το ήπιαμε μονορούφι. Το λαμπάκι άναψε στα 130 χιλιόμετρα και τώρα με την ψυχή στο στόμα άλλα 50 ως την πίστα. Στο δρόμο το τετρακίνητο Focus RS αποδείχθηκε συναρπαστικό. Είναι σκληροπυρηνικά σπορ και ταυτόχρονα αρκετά άνετο για να το χρησιμοποιείς κάθε μέρα. Και τώρα στην πίστα θα το απολαύσουμε σε όλο το μεγαλείο. Τα έξτρα καθίσματα της Recaro που έχουν τα αυτοκίνητα που θα οδηγήσουμε στην πίστα είναι πιο σπορ σε εμφάνιση, πιο βαθιά και προσφέρουν καλύτερη πλευρική στήριξη. Το μοτέρ ακούγεται φανταστικά και αυτά τα σκασίματα είναι σκέτη τρέλα. Είναι ακριβές, δεν νιώθεις το βάρος του, το οποίο έτσι κι αλλιώς η ανάρτηση το ελέγχει τέλεια.
drift. Το πλαίσιο έχει την υπερστροφική προδιάθεση που έτσι κι αλλιώς έχει το Focus, αλλά εδώ η ρύθμιση της τετρακίνησης συνεχίζει το drift την ώρα που μπαίνει στον γκάζι. Τα διαφορετικά προγράμματα οδήγησης έχουν ουσιαστικές διαφορές μεταξύ τους. Το track είναι πιο ουδέτερο, επικεντρωμένο στην ουσία. Στο drift η ανάρτηση είναι μία ρύθμιση πιο μαλακή από ό,τι στο track και η κατανομή της οροποίησης προς τα πίσω κάνει το αυτοκίνητο πιο διασκεδαστικό χωρίς να χάνει σε ουσία. Η επιλογή της Ford να χρησιμοποιήσει την τετρακίνηση για να δώσει υπερστροφικά χαρακτηριστικά στο Focus RS ουσιαστικά τη διαφοροποιεί από τον ανταγωνισμό. Είναι μακράν το πιο οδηγοκεντρικό, το πιο απολαυστικό hatchback που έχουμε οδηγήσει τα τελευταία χρόνια. Άξιζε κάθε λεπτό αναμονής.